Πόσες φορές αποφάσισες να φλερτάρεις μια γυναίκα που σου αρέσει και είτε η φαντασία ή η περίσχυση της πραγματικότητας και εν τέλει δεν έκανες το πρώτο βήμα να κάνεις αυτό που πραγματικά ήθελες ή εν τέλει το αποτέλεσμα δεν σε ικανοποίησε και τόσο. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς θα φλερτάρω πιο αποτελεσματικά. Πάμε! Because I'm always deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσω να αναλύω, θέλω να θυμάσαι δύο πολύ βασικά πράγματα. Πρώτον, αποτελεσματικότητα στο φλερτ σημαίνει δύο πράγματα. Ότι απολαμβάνεις τον τρόπο που φλερτάρεις και κυρίως ασχολείσαι με γυναίκες που πραγματικά τους αρέσεις. Το δεύτερο έχει να κάνει με την απλοποίηση της διαδικασίας. Δηλαδή, να έχεις ένα απλό σύστημα και έναν απλό τρόπο σκέψης στο μυαλό σου, γιατί στις περισσότερες περιπτώσεις όταν θέλουμε να φλερτάρουμε, θέλουμε να τα έχουμε όλα μέσα σε κουτιά, θέλουμε να τα έχουμε όλα μέσα σε φακέλους, μέσα σε σειρά, για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε πως θα είμαστε έτοιμοι για το οποιοδήποτε σενάριο μελλοντικά και αν προκύψει. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Οπότε να θυμάσαι αυτά τα δύο πράγματα και πάμε να ξεκινήσουμε σε μια λεπτομερή ανάλυση για το πώς να φλερτάρεις περισσότερο αποτελεσματικά. Για να μπορέσεις λοιπόν να είσαι πιο αποτελεσματικό στο φλερτ, θα χρειαστεί να θυμάσαι τα τρία θεμέλια της διαδικασίας. Το πρώτο θεμέλιο έχει να κάνει με τον εύκολο δρόμο. Όλοι θέλουμε τον εύκολο δρόμο, όλοι θέλουμε να μπορέσουμε να φλερτάρουμε αποτελεσματικά μόνο με μία φράση, με μία πρόταση ή με μία ατάκα. Ωστόσο, όλα έχουν να κάνουν με το κατά πόσο εσύ ο ίδιος προσπαθείς να φλερτάρεις με γυναίκες. Αν δεν μιλάς συχνά με γυναίκες, αν δεν επικοινωνείς συχνά με γυναίκες, τότε ο εύκολος δρόμος γίνεται δύσκολος. Σίγουρα η διαδικασία του φλερτ μπορεί να σου φαίνεται βουνό και μπορεί κάποιες φορές να είναι δύσκολη. Ωστόσο, είναι απλή και είναι στο χέρι σου να την απλοποιήσεις, όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Το δεύτερο θεμέλιο είναι να μην αφήσεις μια αρνητική εμπειρία να γίνει η βάση για τον τρόπο σκέψης που θα έχεις όταν θα αποφασίσεις να διεκδικήσεις νέες εμπειρίες. Δηλαδή, το ότι δεν άρεσε σε μια γυναίκα ή χώρισες άσχημα ή είπες γεια σε μια γυναίκα και εκείνη δεν ανταποκρίθηκε, δεν σημαίνει ότι αυτό θα είναι το μέλλον. Πολλές φορές μια αρνητική εμπειρία βέβαια ενεργοποιεί κάποιες περιοριστικές πεποιθήσεις που έχουμε για τον εαυτό μας, κάποιες ανασφάλειες και αυτό μας κάνει να τις προβάλλουμε διαρκώς στις επόμενες προσπάθειές μας. Όλα έχουν να κάνουν με το πού αποφασίζεις να εστιάσεις την προσοχή σου. Αν σκέφτεσαι συνεχώς τι θέλεις να αποφύγεις, τότε αυτό θα βλέπεις μπροστά σου. Αν σκέφτεσαι διαρκώς τι θέλεις να καταφέρεις, για άλλη μια φορά αυτό θα γίνει ένα θετικό κίνητρο για να συνεχίζεις να προσπαθείς. Το τρίτο θεμέλιο για τη διαδικασία έχει να κάνει πως κανείς μας δεν θέλει να απορρίπτεται, κανείς μας δεν θέλει να απορριφθεί. Εννοείται πως θέλουμε όλοι μας κάθε φορά που θα φλερτάρουμε να έχουμε το βέλτιστο και το καλύτερο αποτέλεσμα. Όμως αυτό που θα πρέπει να θυμάσαι είναι πως στην προσπάθειά σου να φλερτάρεις καλύτερα, πιο πετυχημένα, με έναν τρόπο που απολαμβάνεις εσύ περισσότερο ή να φλερτάρεις πιο αποτελεσματικά, τότε θα πρέπει να έχεις στο μυαλό σου κάποια απλά πράγματα τα οποία εμένα στο παρελθόν με βοήθησαν πολύ γιατί στάθηκαν ως βάση για να έχω έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο σκέψης ώστε να συνεχίζω να προσπαθώ ακόμα και όταν δεχόμουν απόρριψη. Πρώτα απ' όλα το φλερτ τι σημαίνει? Δοκιμάζουμε, ρισκάρουμε, φλερτάρουμε και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Ακόμα δεν σημαίνει πως η απόρριψη είναι πάντα κάτι προσωπικό. Δεν σημαίνει ότι κάθε απόρριψη οφείλεται σε κάτι που εσύ έκανες λάθος ή πως δεν αρέσεις σε καμία γυναίκα. Αυτό δεν ισχύει. Αυτό που θέλω να πω είναι πως πρέπει να έχεις στο μυαλό σου ότι δεν φταίς για όλα εσύ. Αντιθέτως, θα υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις που μπορεί να φταίνε οι συνθήκες ή το ίδιο το timing. Οπότε για την απόρριψη να θυμάσαι ότι δεν είναι εξαίρεση, αλλά είναι κομμάτι του παιχνιδιού. Και όσο περισσότερο προσπαθείς να την αποφύγεις, τόσο περισσότερο υπάρχει περίπτωση να προβάλλεις μία ανασφάλεια πως θέλεις σώνει και καλά να εξασφαλίσεις ένα αποτέλεσμα. Και αυτό δεν είναι μόνο πιεστικό για εσένα, αλλά δεν είναι και ελκυστικό. Πάμε τώρα να δούμε τους τρεις βασικούς πυλώνες για αποτελεσματικό φλερτ. Για να μπορέσω να στο απλοποιήσω στο μυαλό σου και να το οπτικοποιήσεις, φαντάσου ότι έχουμε μία πυραμίδα η οποία στην κορυφή έχει την εμφάνιση, την εξωτερική εμφάνιση, στο δεύτερο κομμάτι έχει την επικοινωνία και κάτω-κάτω έχει τον τρόπο σκέψης που είναι φυσικά και η βάση είναι και ο πιο σημαντικός. Πάμε να δούμε τώρα ένα-ένα τα στρώματα της πυραμίδας. Το πάνω στρώμα έχει να κάνει με την εμφάνιση. Είναι πολύ σημαντικό να δείχνεις στα καλύτερά σου, δηλαδή να προσέχεις τον εαυτό σου, να προσέχεις το στυλ σου και φυσικά να προσέχεις την εξωτερική σου εμφάνιση.
αν εσύ το θέλεις. Αν είσαι ευχαριστημένος με την εξωτερική σου εμφάνιση, τότε μαγιά σου και κράτα την. Ωστόσο, η εξωτερική εμφάνιση στο παιχνίδι του φλερτ μετράει και αυτό είναι κάτι που το ξέρουμε όλοι. Οπότε είναι καλό αυτό που βλέπεις εσύ ο ίδιος στον καθρέφτη να σου αρέσει. Στο δεύτερο κομμάτι της πυραμίδας έχουμε να κάνουμε με την επικοινωνία. Η επικοινωνία μπορεί να είναι λεκτική, δηλαδή έχει να κάνει με το τι λέμε, αλλά μπορεί να είναι και μη λεκτική, που είναι πολύ πιο ισχυρή γιατί έχει να κάνει με τη συμπεριφορά μας, η οποία είναι καθοριστική. Γιατί υπάρχει περίπτωση να πεις ένα καλημέρα και ο τρόπος που θα το πεις, δηλαδή τα συναισθήματα που προβάλλεις ή η γλώσσα σώματος που έχει, να αλλάζουν εντελώς το νόημα αυτού του καλημέρα. Όσον αφορά βέβαια για το αποτελεσματικό φλερτ, ειδικά στο κομμάτι της λεκτικής επικοινωνίας, να θυμάσαι ειδικά στην αρχή και αν είσαι στα πρώτα σου βήματα, κράτα τα πράγματα απλά. Δηλαδή, αυτό που θέλεις ποιο είναι? Να ξεκινάς συζήτηση με μια γυναίκα, να κρατάς συζήτηση με μια γυναίκα και στη συνέχεια να λύγεις τη συζήτηση εκφράζοντας ενδιαφέρον, όχι στα πλαίσια φιλικού ενδιαφέροντος, αλλά πως σου αρέσει σαν γυναίκα. Δηλαδή, ενεργοποίησε οπτική επαφή. Στη συνέχεια μίλησε με τη γυναίκα 5 με 10 λεπτά και μετά πέσεις ότι ξέρεις κάτι, θέλω να ξαναβρεθούμε. Πάντα μα πάντα όταν μιλάς με μια γυναίκα που σου αρέσει να τη ζητάς να ξαναβρεθείτε. Γιατί μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορείς να αποκαλύψεις τις πραγματικές προθέσεις, τις δικές σου αλλά και τις δικές της. Οπότε εν κατακλείδη στο λεκτικό κομμάτι κράτα τα πράγματα απλά. Κοίτα τη στα μάτια, μίλησέ της, πες ένα «Γεια, ήθελα να σε γνωρίσω», μίλησε μαζί της 5 με 10 λεπτά και στη συνέχεια ζήτησέ της να τα ξαναπείτε. Αν δεν αρέσεις σε μια γυναίκα, τότε κατά πάσα πιθανότητα θα αποφεύγεις συνέχεια να βρεθείτε από κοντά. Αν δεν ξέρεις τι να πεις, θυμήσου πως θα πρέπει να στηριχθείς σε 3 πράγματα. Πρώτον, τι θέλεις να μάθει για εσένα. Δεύτερον, τι θέλεις εσύ να μάθεις για εκείνη. Και τρίτον, για ποιο λόγο θέλεις να μεταδοθεί η συγκεκριμένη πληροφορία. Κράτα στο μυαλό σου τα πράγματα απλά, γιατί όσο περισσότερο σκέφτεσαι τα σύνθετα, τόσο περισσότερο θα παγώνεις από την υπερανάλυση που γίνεται μέσα στο μυαλό σου. Στο δεύτερο σκέλος της επικοινωνίας, αφού αναφέραμε για τη λεκτική, έχουμε να κάνουμε τη μη λεκτική επικοινωνία, που είναι η συμπεριφορά και είναι καθοριστικό, γιατί συνεχώς προβάλλει το πώς νιώθουμε. Οπότε λοιπόν, να θυμάσαι ότι όσο περισσότερο εξασκείς τις επικοινωνιακές σου δεξιότητες, όχι μόνο με τις γυναίκες, αλλά γενικότερα με τους ανθρώπους, όσο περισσότερο κοινωνικοποιείσαι, θα αρχίζουν να συμβαίνουν κάποια πράγματα. Πρώτον, θα αρχίζεις να αισθάνεσαι περισσότερο άνετα με τον εαυτό σου. Δεύτερον, θα αρχίζεις να αισθάνεσαι περισσότερο άνετα με τους άλλους και κατ' επέκταση με τις γυναίκες. Και κυρίως να θυμάσαι κάτι πολύ σημαντικό. Να προβάλλεις όταν μιλάς με μια γυναίκα και φλερτάρεις μαζί της μια απίστευτη πραγματικότητα. Τι θέλω να πω με αυτό? Να μην προβάλλεις κάτι το οποίο είναι ψεύτικο ή fake, αλλά να προβάλλεις κυρίως ότι γουστάρεις τη ζωή σου, ότι γουστάρεις την καθημερινότητά σου και ότι γουστάρεις τον εαυτό σου, γιατί είναι κάτι απίστευτα ελκυστικό. Παρόλα αυτά, για να έχεις 2 πολύ καλά πατήματα στο κομμάτι της συμπεριφοράς, όταν θέλεις να φλερτάρεις περισσότερο αποτελεσματικά, να θυμάσαι 2 πράγματα. Έχει να κάνει με κριτήρια και με αποτέλεσμα. Όταν λέω κριτήρια εννοώ ότι όταν μιλάς και επικοινωνείς με μια γυναίκα, προσπαθείς να καταλάβεις τι σου αρέσει πάνω της, αλλά και να καταλάβεις αν πραγματικά της αρέσεις και θέλει να φλερτάρει μαζί σου. Όχι να επικοινωνείς πως είσαι διατεθειμένος να πουλήσεις την ψυχή σου στο διάολο για να είναι μαζί σου ή να ασχοληθεί μαζί σου ή να συνεχίσει να φλερτάρει μαζί σου. Όχι. Το δεύτερο κομμάτι, το οποίο είναι τρομερά σημαντικό, είναι πως θα πρέπει ειδικά στην αρχή να σταματήσεις να σκέφτεσαι το αποτέλεσμα. Γιατί όσο περισσότερο σκέφτεσαι να πάρεις μια θετική αντίδραση, η γυναίκα να σου κάνει κάτι πιο κομπλιμέντο ή να σ' αγγίξει, να ανταποκριθεί θετικά σε οτιδήποτε κι αν κάνεις, να γελάει διαρκώς με αυτό που νομίζεις εσύ ότι είναι αστείο ή με το χιούμορ σου, να ανταλλάξετε τηλέφωνα, να βγείτε ραντεβού, να κάνετε σχέση, τόσο περισσότερο θα πιέζεσαι και δεν θα απολαμβάνεις τη διαδικασία. Όταν απολαμβάνεις τη διαδικασία, όταν ευχαριστιέσαι τον τρόπο που φλερτάρεις και τον τρόπο που επικοινωνείς με τη γυναίκα που έχεις αποφασίσει να φλερτάρεις, σημαίνει ότι εισάγεις αξία στη συζήτηση. Όταν προσπαθείς να εξασφαλίσεις πως τα πάντα θα πάνε τέλεια και φυσικά αυτό σου βγάζει κάποιες ανασφάλειες, τόσο περισσότερο αφαιρείς αξία από τη συζήτηση. Και μάντεψε, μια γυναίκα βρίσκει ελκυστικό κάποιον ο οποίος εισάγει αξία στη συζήτηση. Και φυσικά φτάνουμε στη βάση, στο τελευταίο κομμάτι της πυραμίδας, που είναι ο τρόπος σκέψης. Κυρίως ο τρόπος σκέψης στηρίζεται στην αυτοεκτίμησή μας, δηλαδή
στο πόσο αξία ρίχνεις εσύ ο ίδιος στον εαυτό σου και στο πόσο αξία πιστεύεις ότι έχεις συγκριτικά με τη γυναίκα που θέλεις να φλερτάρεις ή φλερτάρεις ήδη. Όμως μην ξεχνάς, η αξία είναι προπομπός της έλξης. Τι θέλω να πω? Πρόσεξε με, γιατί αυτό είναι σημαντικό. Όταν, για παράδειγμα, μια γυναίκα μπορεί να σε βρει ότι είσαι ελκυστικός λόγω εξωτερικής εμφάνισης. Όταν όμως αρχίζεις λόγω έλλειψης προσωπικής αξίας, δηλαδή θεωρείς ότι δεν αρέσεις, θεωρείς ότι πρέπει να κάνεις τα πάντα για να είσαι αποδεκτός, τότε αυτό επικοινωνεί στη γυναίκα πως θεωρείς ότι δεν αξίζεις. Και παρόλο που στην αρχή μπορεί να σε έβλεπε ως κάποιον ελκυστικό, σιγά σιγά η έλξη αρχίζει και μειώνεται. Όσον αφορά τον τρόπο σκέψης και το αποτελεσματικό φλερτ, θέλω να θυμάσαι κυρίως δύο πράγματα. Πρώτον, αν επικοινωνείς στη γυναίκα συνεχώς πως χρειάζομαι κάτι από εσένα απεγνωσμένα, πες μου τι να κάνω για να με επιλέξεις, τότε στη γυναίκα επικοινωνείς πως θεωρείς ότι η αξία σου δεν είναι αρκετή για να είσαι μαζί της. Το δεύτερο σκέλος έχει να κάνει με μια ερώτηση η οποία μου είχε έρθει πριν αρκετά χρόνια στο παρελθόν και με είχε βοηθήσει να ξεκαθαρίσω πολλά πράγματα, όπως και να βάλω κάποιες σκέψεις στη σειρά και να απλοποιήσω κάποιες διαδικασίες. Η σκέψη ήταν η εξής: σε ποιες γυναίκες θα αρέσω αν γίνω κάτι απίστευτο ή σε ποιες γυναίκες αρέσω αν είμαι έτσι ακριβώς όπως είμαι τώρα? Όπως και να έχει, το αποτελεσματικό φλερτ, όπως σου είπα και στην αρχή, έχει να κάνει με πολύ συγκεκριμένα πράγματα, δηλαδή με το να απολαμβάνεις τη διαδικασία του τρόπου που φλερτάρεις και κυρίως να φλερτάρεις με γυναίκες οι οποίες σου αρέσουν πραγματικά και σου δίνουν σημάδια πως τους αρέσεις και εσύ. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το πώς θα φλερτάρω πιο αποτελεσματικά. Να είσαι καλά. My attitudes, they frosted, and I'm intending to bring a revolution. If argumentative problems are false, use solutions.